Και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο του καναλιού ADHD Med. Είμαι η Άντι και σήμερα θα μιλήσουμε λίγο για μία από τις πιο κοινές αγκοίτιδες της παιδικής ηλικίας. Ο λόγος για τον οποίο έλεγα να ξεκινήσουμε με αυτό σήμερα είναι όσο ονομάζεται Χένοχς Online και ας μου συγχωρεθεί εάν κάποιου συναδέλφου τα αυτιά αιμορραγούν αυτή τη στιγμή από την κακή μου προφορά. Αλλά anyway, ο λόγος για τον οποίο ξεκινάμε με αυτήν την νόσο είναι γιατί είχαμε μια συζήτηση με συναδέλφους για νόσους της παιδικής ηλικίας, τις οποίες τις ψιλοαγνοούμε όταν αυτές εμφανίζονται στους ενήλικες. Και συνήθως, ρε παιδί μου, όταν σκεφτόμαστε στην ιατρική ότι αυτό δεν μπορεί να είναι για κάποια τέτοια νόσο, για κάποιο αυτοάνωσο, για κάποια κακοήθεια, για οποιαδήποτε νόσο, είναι συνήθως γιατί υπάρχουν κάποια ηλικιακά εύρη τα οποία μας περιορίζουν λίγο τη σκέψη. Και το ίδιο συμβαίνει και σε νόσους όπως είναι η Χένοχς-Σονλέιν πορφύρα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Παρέλειψα να σας πω ότι τα δύο βιβλία τα οποία θα είναι οι πηγές μου σήμερα είναι η Βασική Παιδιατρική του Νέλσον, το μεταφρασμένο στα ελληνικά, πάρα πολύ καλό βιβλίο, όπως επίσης, για να είμαστε πλήρεις, και ο Θεραπευτικός Οδηγός για Επίγουσες Καταστάσεις στην Παιδιατρική από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Και πάμε τώρα να δούμε την παρουσίαση. Λοιπόν, η πορφύρα Χένοχς-Σονλέιν, έτσι. Τι είναι ακριβώς? Είναι η πιο κοινή συστηματική αγκοίτιδα της παιδικής ηλικίας. Προσβάλλει περίπου 13 άτομα στα 100.000 άτομα και είναι λίγο πιο συχνή στα αγόρια από ότι στα κορίτσια. Οι συνήθεις ηλικίες στις οποίες βλέπουμε την συγκεκριμένη πάθηση είναι από 3 έως 15 ετών, αλλά, που είναι και μερικός ο λόγος που κάνουμε το σημερινό επεισόδιο, εμφανίζεται και σε ενήλικες. Τι την προκαλεί? Δεν είμαστε σίγουροι. Αυτά που γνωρίζουμε είναι ότι είναι μία αγκίτιδα, δηλαδή μία φλεγμονή των αγκίων, η οποία προκαλείται από ένα ειδικό τύπο άνοσο συμπλεγμάτων, δηλαδή μία μορφή αντισωμάτων τα οποία είναι δεμένα μαζί, και υπάρχει η λειτουργική υπόθεση ότι συνήθως έχει προηγηθεί κάποια λίμωξη, συνήθως στρεπτοκοκκική. Τώρα, οι πηγές μου εδώ πέρα έχουν λίγο διαφωνία. Σύμφωνα με την παιδιατρική του Νέλσον, η εμφάνιση της νόσου είναι πιο συχνή χειμερινούς μήνες. Σύμφωνα με τον Θεραπευτικό Οδηγό για τις Επίγουσες Καταστάσεις στην Παιδιατρική, είναι πιο συχνή την Άνοιξη και το φθινόπωρο. Ας καταλήξουμε λοιπόν στο ότι η λιγότερο συχνή περίοδος εμφάνισης αυτής της νόσου είναι το καλοκαίρι. Ο λόγος για τον οποίο αυτή η νόσος είναι σημαντική είναι γιατί προσβάλλει τα μικρά αγκία. Έχουμε, όπως είδαμε, διήθηση των μικρών αγκίων από άνοσοσυμπλέγματα και από λευκοκύτταρα, δηλαδή γίνεται μία οργανική βλάβη στα αγκία, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα και αιμορραγική τάση και τάση για ισχαιμία, επειδή γίνεται ζημιά στα αγκία, έτσι δεν μεταδίδεται πάρα πολύ καλά το αίμα. Η διάρκεια αυτής της νόσου είναι γύρω στις 3 με 4 εβδομάδες, αλλά πρέπει να υπενθυμίζουμε στους γονείς ή και στον ενήλικα που αφορά η συγκεκριμένη πάθηση, το ότι υπάρχει πιθανότητα για υποτροπή. Ποια είναι τα συμπτώματα? Το κύριο σύμπτωμα για το οποίο είναι γνωστή η πορφύρα Χένοχς-Σονλέιν είναι το πορφυρικό εξάνθημα. Κοιλιδοβλάτιδο πορφυρικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε μικρές στελίτσες, οι οποίες είναι αιμορραγικής φύσεως, μπορεί να είναι και λίγο επιρμένες, δηλαδή να τις ψηλαφάμε, και συνήθως μαζεύονται είτε στους γλουτούς είτε στα κάτω άκρα. Βέβαια, σε παιδάκια μικρής ηλικίας κάτω των 3 ετών μπορούμε να δούμε και στα άνω άκρα, χεράκια, και στο πρόσωπο. Στο σώμα είναι λίγο πιο σπάνιο να δούμε πορφυρικά εξανθήματα σε αυτή την νόσο και είναι καλό να θυμίζουμε
στους γονείς ή στα άτομα γενικά που αφορά η νόσος, το ότι το εξάνθημα συγκεκριμένα μπορεί να επιμείνει και ένα έτος μετά από την αρχή των συμπτωμάτων. Μία πάρα πολύ συχνή ακόμα έκφανση της συγκεκριμένης νόσου είναι η αρθρίτιδα, δηλαδή φλεγμονή στις αρθρώσεις. Και πάλι εδώ οι πηγές είναι λίγο... Παρ' όλα αυτά αξίζει να πούμε ότι γύρω στο 65 με 85% των περιπτώσεων που έχουν χένοχσον λέιν εμφανίζουν αρτηρίτιδα. Η αρτηρίτιδα είναι πιο συχνή και πάλι στα κάτω άκρα, δηλαδή μιλάμε για γονατάκια ή ποδοκνημική. Και στο 25% των περιπτώσεων είναι το πρώτο σύμπτωμα, δηλαδή το 1 στα 4 παιδιά που θα έχει χένοχσον λέιν, το πρώτο πράγμα που θα μας πει είναι «Μαμά, πονάνε τα πόδια μου». Ο πόνος από την αρθρίτιδα αυτή είναι οξύς, είναι επώδυνος, το παιδάκι δυσκολεύεται να περπατήσει, δηλαδή πονάνε τα γονατάκια ή τα πόδια με το βάρος του σώματός του. Το καλό βέβαια με αυτό το σύμπτωμα είναι το ότι αν και η χένοχσον λέιν εμφανίζει αρθρίτιδα, αυτή η αρθρίτιδα δεν αφήνει μόνιμες βλάβες. Είπαμε λοιπόν ότι η χένοχσον λέιν έχει μία αιμορραγική παύλα ισχαιμική τάση. Ως αποτέλεσμα αυτού λοιπόν, επειδή γίνονται βλάβες στα μικρά αγγεία, σε όλο το σώμα, αργά ή γρήγορα θα εξελιχθεί στο να εμφανιστούν εκχυμώσεις, ενώ μπορεί να έχουμε και πριξιματάκι, το οποίο συνήθως είναι εμφανές, είτε στη γαστροκνημία, στην πάνω επιφάνεια των ποδιών, στο τριχωτό της κεφαλής, στα αγοράκια στο όσχεο, στα κοριτσάκια στα μεγάλα χείλη του εδείου. Όπως είπαμε, η χένοχσον λέιν είναι μια μορφή αγκιήτιδας η οποία χτυπάει όλα τα μικρά αγγεία, σε όλο το σώμα. Άρα δεν πρέπει να εκπλαγούμε εάν έχουμε συμπτώματα που θυμίζουν άλλες παθήσεις τύπου εγκεφαλοπάθειες, παγκρεατίτιδα, φλεγμονή στους όρχες, φλεγμονή στην καρδούλα. Εάν έχουμε ζημιές στα αγγεία των πνευμόνων, το παιδάκι μπορεί να βύχει και να βγαίνει αιματάκι, όπως επίσης μπορεί να έχουμε προσβολή και του πρόστιου τμήματος των οφθαλμών. Το 50% των περιπτώσεων, και που είναι μία από τις πιο σοβαρές επιπλοκές της νόσου, εμφανίζουν κάποια γαστρεντερική συμμετοχή. Εάν μείνουμε απλά στο κοιλιακό άλγος, ένα ήπιο μέτριο κοιλιακό άλγος, αυτή είναι και μία από τις πιο συχνές γαστρεντερικές εκφάνσεις της νόσου. Μπορεί να έχουμε εμετό, μπορεί να έχουμε διάρειες. Πιο σπάνια μπορεί να έχουμε πιο σοβαρή γαστρεντερική συμμετοχή, όπως είναι για παράδειγμα μετεωρισμός, να δούμε την κοιλίτσα να πρίζεται, αιματηρές διάρειες. Στα παιδάκια υπάρχει η πιθανότητα για εγκολεασμό, δηλαδή ένα τμήματάκι του λεπτού εντέρου να μπει, να ολισθήσει μέσα σε ένα άλλο κομματάκι του λεπτού εντέρου, το οποίο είναι σοβαρή πάθηση, είναι χειρουργική πάθηση και κάθε παιδί το οποίο έχει κοιλιακό άλγος και έχει διαγνωστεί με πορφύρα χένοχσον λέιν, πρέπει να αξιολογείται για την πιθανότητα εγκολεασμού. Το χειρότερο από τα δυνητικά συμπτώματα είναι να κάνει μικροισχαιμία η αγκιήτιδα σε κάποιο κομμάτι του εντέρου, σε κάποιο από τα μικρά αγγεία του εντέρου, και το έντερο γενικά είναι ένα πάρα πολύ ανθεκτικό όργανο, αλλά εάν είναι επαρκής σε χρονική διάρκεια ή και σε έκταση ή ισχαιμία, μπορεί να οδηγηθεί το έντερο σε διάτρηση και αυτή είναι επίσης μια οξεία χειρουργική πάθηση. Αυτά από το γαστρεντερικό. Το τελευταίο που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας στην χένοχσον λέιν είναι το ότι ένα καλό ποσοστό, δηλαδή περίπου 1 στα 3 παιδιά, μπορεί να έχει και συμμετοχή από τα νεφρά. Συνήθως αυτή εμφανίζεται μετά από κάποιες εβδομάδες, αλλά μέσα στους πρώτους μήνες από την εμφάνιση των συμπτωμάτων. Και τώρα μπορεί να έχουμε οξεία συμβολή,
που σημαίνει ότι θα δούμε στα εργαστηριακά του παιδιού αιματουρία, μπορεί να δούμε πρωτεϊνουρία στο 66% των περιπτώσεων των παιδιών που έχουν νεφρική συμμετοχή. Μπορεί να μας κάνουν υπέρταση, ναι, τα παιδάκια, μπορεί. Μπορεί να δυσκολεύονται τα νεφρά να παράξουν ουρό, δηλαδή να έχουμε οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Και από όλα αυτά τα οποία έχουμε πει, το μοναδικό πράγμα το οποίο μπορεί να μεταπέσει σε χρονιότητα είναι η νεφρική συμμετοχή, δηλαδή να έχουμε μακροχρονίως χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Το καλό είναι βέβαια ότι το ποσοστό αυτής της μετάπτωσης είναι πάρα πολύ μικρό, είναι μόνο το 1% των περιπτώσεων με Henoch-Schönlein Lane. Τώρα, από τα εργαστηριακά. Δεν υπάρχουν ειδικές εξετάσεις για να διαπιστώσουμε με αιματολογικές εξετάσεις την Henoch-Schönlein Lane. Τι θα δούμε? Θα δούμε αυξημένη ταχύτητα καθίζησης, αυξημένη CRP, πιθανόν να δούμε αυξημένα λευκά. Τώρα, το διαφοροδιαγνωστικό της Henoch-Schönlein Lane είναι τα αιμοπετάλια, τα θρομβοκύτταρα. Και γιατί είναι διαφοροδιαγνωστικό? Γιατί στις περισσότερες αγκίτιδες έχουμε κατανάλωση των θρομβοκυττάρων, θα έχουμε λιγότερα θρομβοκύτταρα στο αίμα. Στην Henoch-Schönlein Lane, η οποία είναι μη θρομβοπενική πορφύρα, δηλαδή είναι μία μορφή αγκίτιδας η οποία δεν καταναλώνει τα αιμοπετάλια, θα έχουμε ή φυσιολογικά αιμοπετάλια ή λίγο αυξημένα. Στην γενική ούρον, όπως είπαμε, εάν υπάρχει συμμετοχή από τα νεφρά, μπορεί να δούμε αίμα. Εάν υπάρχει συμμετοχή από το γαστρεντερικό, αν πάρουμε δείγμα του κουπράνων, μπορεί να δούμε αίμα. Καλό είναι έτσι κι αλλιώς, θα πάρουμε ουρία και κρεατινίνη για να εκτιμήσουμε την νεφρική λειτουργία του παιδιού ή και του ενήλικα ασθενή. Μπορεί, εάν έχουμε τη δυνατότητα να αναζητήσουμε IgA αντισώματα, να δούμε αυξημένο τίτλο IgA στο αίμα. Αλλά όπως είπαμε, όλα αυτά είναι ένα σύνολο από εργαστηριακές εξετάσεις, οι οποίες απλά θα μας δώσουν την κατεύθυνση, σημαντικότερη είναι η κλινική εικόνα του ασθενούς. Τώρα, τα κριτήρια για τη διάγνωση. Γενικά, υπάρχει μία συμφωνία σε πολλά πράγματα μεταξύ Αμερικής και Ευρώπης. Σύμφωνα με την Αμερικάνικη Ρευματολογική Εταιρεία, χρειάζονται 2 από τα 4 ακόλουθα κλινικά σημεία. Ψηλαφιτή πορφύρα, κοιλιακό άλγος ή ισχαιμία εντέρου, θετική βιοψία για κοκκιοκύτταρα στα αγγεία, στα τυχώματα των αγγείων, είτε αυτά θα είναι αρτηρίες είτε αυτά θα είναι φλέβες, δεν κάνει διακρίση η Henoch-Schönlein Lane. Όπως επίσης υπάρχει πιθανότητα να δούμε εναπόθεση IgA άνοσο συμπλεγμάτων. Και το τελευταίο κριτήριο σύμφωνα με την Αμερικανική Ρευματολογική Εταιρεία είναι ηλικία μικρότερη των 20 ετών. Όπως καταλαβαίνουμε λοιπόν, σύμφωνα με την Αμερικανική Εταιρεία, μπορεί να έχεις ψηλαφιτή πορφύρα και κοιλιακό άλγος και να μπει η διάγνωση Henoch-Schönlein Lane, ασχέτως της ηλικίας σου. Μπορεί να έχεις την ηλικία και άλλο ένα, μπορεί να έχεις οποιονδήποτε από τον συνδυασμό των υπόλοιπων. Τώρα, σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Ένωση για Ρευματισμούς και Παιδιατρικής Ρευματολογίας, τέλος πάντων, το απόλυτο, το ένα που πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει για να μπει η διάγνωση Henoch-Schönlein Lane είναι το εξάνθημα. Οπότε θέλουμε ψηλαφιτό πορφυρικό εξάνθημα, συν τουλάχιστον ένα άλλο κριτήριο, είτε διάχυτο κοιλιακό άλγος, είτε θετική βιοψία, σε αυτά που είπαμε όπως τα λέει η Αμερικανική Εταιρεία, αρθρίτιδα ή και αρθραλγία και τέλος νεφρική συμμετοχή. Οπότε για την Ευρωπαϊκή Εταιρεία χρειάζεται να έχεις μόνο ένα κριτήριο, συν όμως το απαραίτητο κριτήριο πρέπει να είναι το εξάνθημα. Βλέπουμε ότι είναι ανεξαρτήτως ηλικίας στη συγκεκριμένη περίπτωση.
Τώρα δεν θα σας κουράσω με τη διαφορική διάγνωση. Γενικά στη διαφορική διάγνωση μπαίνουν μια ποικιλία άλλων παθήσεων που μας δίνουν αγκιακή συμμετοχή, όπως για παράδειγμα άλλες αγκίτιδες, άλλα σύνδρομα υπερευαισθησίας, μεταξύ των οποίων και η μεταλλιμώδης αγκίτιδα. Βλέπουμε ότι η πορφύρα Χένοχσον-Λέιν κατατάσσεται στα σύνδρομα υπερευαισθησίας, γιατί έχει τη συμμετοχή των IgA ανοσοσυμπλεγμάτων. Θα μιλήσουμε για κλινική ανοσολογία σε κάποιο άλλο επεισόδιο, ελπίζω. Άλλα νοσήματα του συνδετικού εστού, όπως είναι ο συστηματικός ερυθυματώδης λύκος, η γιγαντοκυταρική αρτηρίτιδα ή και άλλες νόσους, θα τις δούμε πιο αναλυτικά σε άλλο επεισόδιο. Τώρα, η θεραπεία της νόσου. Όπως είπαμε, η πρόβλεψη για αυτήν την νόσο είναι αρκετά καλή. Σε γενικές γραμμές λοιπόν έχουμε συστηματική υποστήριξη του ατόμου που πάσχει, δηλαδή καλή ενυδάτωση, κλινοστατισμός, ξεκούραση, μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη για τον πόνο στις αρθρώσεις και για τον πυρετό, και από εκεί και πέρα, εάν έχουμε γαστρεντερική συμμετοχή, για να προλάβουμε τα χειρότερα, συνήθως ξεκινάμε με μία όση υψηλής δόσης ενδοφλέβειας κορτιζόνης για 3 μέρες. Μετά αρχίζουμε και μειώνουμε με περός από το στόμα κορτικοστεροειδή, συνήθως, για 1 με 4 εβδομάδες, πιο κοντά στο 4 συνήθως, και μετά την ίδια δόση μέρα παραμέρα πάλι για 4 εβδομάδες. Εάν δούμε ότι τα συμπτώματα του παιδιού υποτροπιάζουν, απλά θα πρέπει να επιστρέψουμε στο προηγούμενο επαρκές βήμα και να παρατείνουμε το χρονικό διάστημα, δηλαδή να το κόβουμε πιο σιγά. Επί νεφρίτιδας τώρα, εάν έχουμε νεφρική συμμετοχή, συνήθως εκτός από κορτιροειδή θα δοθεί και κάποια άλλη μορφή ανοσοκαταστολής. Συνήθως κυκλοφοσφαμίδι ή και αζαθιοπρίνη. Υπάρχει επίσης η επιλογή για ενδοφλέβεια χορήγηση γάμμα σφαιρίνης και μετά υπάρχει και η επιλογή για πλασμαφέρεση, δηλαδή να φιλτράρουν το πλάσμα του αίματος με μια εξωτερική μηχανή, για να αφαιρέσουν τα ανοσοσυμπλέγματα. Τώρα, είπαμε στο 1% των περιπτώσεων, όλων των περιπτώσεων που έχουν Χένοχσον-Λέιν, μπορεί να έχουμε χρόνια προσβολή των νεφρών. Και εάν έχουμε χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, η οποία έχει φτάσει πλέον σε μη αποδεκτό, σε τελικό στάδιο, εκεί μετά πάμε σε μεταμόσχευση. Στα παιδάκια βέβαια είμαστε λίγο πιο εναλλακτικοί, απλά η λύση μας και πάλι είναι η μεταμόσχευση. Μία μικρή προσοχή, η υποτροπή της Χένοχσον-Λέιν μπορεί να χτυπήσει και το μόσχευμα. Οπότε το ότι έχουμε κάνει μεταμόσχευση δεν σημαίνει ότι το μόσχευμά μας θα είναι ασφαλές, αλλά ελπίζουμε για το καλύτερο. Τώρα, τι γίνεται για τους ενήλικες. Υπάρχει μία πάρα πολύ ωραία εργασία που βρήκα, θα σας βάλω το link στα σχόλια από κάτω, η οποία αφορά καθαρά τους ενήλικες με εμφάνιση Χένοχσον-Λέιν. Το γυρεότερο άτομο το οποίο είχαν σε αυτή την εργασία με διαγνωσμένη Χένοχσον-Λέιν ήταν μέχρι και 77 ετών. Οπότε στους συνάδελφους κλινικούς γιατρούς εκεί έξω, το ξέρετε ήδη, δεν περιορίζουμε την σκέψη μας επειδή δεν μας κολλάει ένα ηλικιακό σκέλος που είναι γραμμένο σε βιβλία, ενώ έχουμε μπροστά μας την κλινική εικόνα του ασθενούς, έτσι. Το ενδιαφέρον με τους ενήλικους ασθενείς είναι το ότι δεν υπάρχει απαραίτητα ιστορικό λίμωξης και η ενεργή υπόθεση είναι είχαν πάθει κάποια λίμωξη παλιότερα. Βέβαια, σύμφωνα με αυτή την εργασία, υπάρχει υψηλή πιθανότητα για τους ενήλικες που θα εμφανίσουν Χένοχσον-Λέιν να συνυπάρχει κάποια κακοήθεια κάπου
και καλό θα ήταν να γίνει καλό screening για να αποκλειστεί η πιθανότητα κακοήθειας με την Henox Online να είναι δευτερεύουσα εμφάνιση. Και όπως γενικά με όλες τις παιδιατρικές νόσους που θα εμφανιστούν σε ενήλικες, όχι με όλες, αλλά εντάξει με έναν σημαντικό αριθμό, είναι στους ενήλικες μεγαλύτερη πιθανότητα για επιπλοκές. Γιατί συνήθως συνυπάρχουν και άλλα νοσήματα. Αυτά είχα για σήμερα. Ελπίζω να σας ήταν ενδιαφέρον το σημερινό επεισόδιο. Θα επανέλθουμε σε επόμενο επεισόδιο με άλλα θέματα παιδιατρικής παύλα ανοσολογίας. Προς το παρόν σας εύχομαι ένα καλό απόγευμα, να παραμείνετε περίεργοι και σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σήμερα. Πριν το ξεχάσω, αφήστε εάν έχετε κάποια ερώτηση ή κάποιον ενδιαφέρον θέμα ή αν θέλετε να με διορθώσετε, ένα comment down below και επίσης, εάν θέλετε, γιατί έτσι λειτουργεί ο αλγόριθμος, ένα like ή και subscribe και θα τα ξαναπούμε σε επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!